Καλώς ήλθατε στο πιο αδύναμο κρίκο. 8 παίχτες και απόψε στο πιο αδύναμο κρίκο, ένας όμως μπορεί να κερδίσει μέχρι και 5.000 ευρώ. Οι παίχτες, για να φτάσουν σε αυτό το ποσό, θα πρέπει να συνεργαστούν και να λειτουργήσουν ως ομάδα. Ό,τι και να γίνει όμως, οι 7 θα φύγουν με άδεια χέρια. Στο τέλος κάθε γύρου αποχωρεί ένας παίχτης. Αυτός που οι υπόλοιποι θα έχουν ψηφίσει ως το πιο αδύναμο κρίκο. Για πάμε να γνωρίσουμε την ομάδα. Είμαι ο Ανδρέας, είμαι 18 χρονών και ελπίζω να με γίνει ο Ρεζίλ. Είμαι ο Κωνσταντίνος, οι φίλοι μου φωνάζουν Αρμελάδα και είμαι ο Βαφίτης. Είμαι η Ευελίνα, είμαι 18 και είμαι με την Ομόνια. Είμαι ο Κώστας, είμαι από τη Λάρισα και παίζω μπάσκετ στον Κεραυνό. Είμαι ο Γιάννης, είμαι 18 ετών, κατάγομαι από την Εύβοια και είμαι έτοιμος για το Λούμπεν. Είμαι ο Κύπρος, είμαι 18 ετών και είμαι ο πρόεδρος του Κεντρικού Μαθητικού Συμβολίου του Λυκείου Ακροπόλεως. Είμαι Ραφαέλα, είμαι 18 ετών και έχω αδυναμία στις τσίχλες. Είμαι ο Παναγιώτης, είμαι 18 χρονών και έχω μπαφίτικες ρίζες. Νεανική η ομάδα μας απόψε, όπως βλέπετε, και πάμε να δούμε τους κανονισμούς του παιχνιδιού. Μέσα σε κάθε γύρο μπορείτε να κερδίσετε 650 ευρώ και φυσικά μέσα στα όρια του χρόνου. Ο πιο γρήγορος τρόπος για να γίνει αυτό είναι να μου δώσετε 8 συνεχείς σωστές απαντήσεις και να πείτε bank. Εάν μου πείτε πάσο ή μου δώσετε μια λαθασμένη απάντηση, αυτό θα αποβεί μοιραίο γιατί θα χάσετε όλα σας τα χρήματα. Αν μου πείτε bank, δυνατά και καθαρά, αφού πω το όνομά σας και προτού σας υποβάλω την ερώτηση, τότε τα λεφτά αποταμιεύονται και ξεκινάμε μια καινούργια αλυσίδα. Στο τέλος κάθε γύρου βλέπουμε πόσα λεφτά έχετε αποταμιεύσει. Είμαστε έτοιμοι να παίξουμε το πιο αδύναμο κρίκο. Ο πρώτος γύρος διαρκεί 2,5 λεπτά και ξεκινάμε αλφαβητικά με εσάς, Ανδρέα. Ρολόι! Ανδρέα, σε πιο επιτραπέζιο παιχνίδι στρατηγικής, κάθε παίχτης έχει στη διάθεση του ένα βασιλιά, μια βασίλισσα, 2 πύργους, 2 ύπους, 2 αξιωματικούς και 8 πιόνια. Σκάκι. Σωστό, Κωνσταντίνε. Σε τι χλωρό δεν αφήνω κάποιον που καταδιώκω και παρενοχλώ συνέχεια. Πάσο. Κλαρί. Ευελίνα, πώς λέγεται αυτός που διευθύνει, επιτηρεί και ρυθμίζει έναν αθλητικό αγώνα? Ο διαιτητής. Σωστό, Κώστα. Η Οτάβα είναι πρωτεύουσα ποιας χώρας της Βορείου Αμερικής? Πάσο. Του Καναδά. Γιάννη, η βοτανική είναι επιστημονική μελέτη του φυτικού ή του ζωικού βασιλείου? Φυτικού. Σωστό, Κύπρο. Στην 8η πληγή του Φαραώ, οι σοδιές των Αιγυπτίων καταστράφηκαν από σμήνη ακρίδων ή μελισσών? Ακρίδων. Σωστό, Ραφαέλα. Η λέξη κουρασμένος είναι μετοχή ή επίθετο? Μετοχή. Σωστό, Παναγιώτη. Σε ποια χώρα επινοήθηκε το baseball που αποτελεί σήμερα ένα από τα δημοφιλέστερα αθλήματα στον κόσμο? Στην Αμερική. Στην Αμερική. Σωστό, Ηνωμένες Πολιτείες. Ανδρέα, Bank. ο Αττήλας ήταν βασιλιάς των Ούνων ή των Vikings? Ούνο. Σωστό, Κωνσταντίνε. Πώς λέγονται τα μεγάλα πλοία που μεταφέρουν πετρέλαιο? Πετρελαιοφόρα. Σωστό, Ευελίνα. Αποτελεί τη νούμερο 1 παράβαση των μοτοσυκλετιστών να μην φοράνε? Κράνος. Σωστό, Κώστα. Με ποια αρχικά αποκαλούμε τον disc jockey σε ένα κλαμπ? DJ. Σωστό, Γιάννη. Ποιος κλάδος των φυσικών επιστημών προέρχεται από τις ελληνικές λέξεις οίκος και λόγος, που σημαίνει κυριολεκτικά μελέτη του φυσικού οίκου? Οικολογία. Σωστό, Κύπρο. Bank. Πώς αποκαλούμε στην κοινή ελληνική την αλληλεία? Πάσο. Ψάρεμα. Ραφαέλα, το κυπαρίσι είναι αϊθαλές ή φιλοβόλο δέντρο? Φιλοβόλο. Αϊθαλές. Παναγιώτη, πόσες εβδομάδες είναι οι 42 ημέρες? 6. Σωστό. Ανδρέα, τι σημαίνουν τα αρχικά μη στην ώρα? Μετά μεσημβρία. Σωστό. Κωνσταντίνε, τι χρώμα έχει ο αρακάς? Πράσινο. Ευελίνα, σωστό. Ευελίνα. Bank. Ευελίνα, μου το λέτε πιο δυνατά τον μπάνκ, όχι τόσο χαριτωμένα. Ναι. Σαν καρτούν. Μπέγκ. 350 ευρώ για την νεανική μας ομάδα απόψε. Καλά ξεκινήσατε, δεν σας το είχα. Κάτι θα γίνει. Είναι ο καιρός φέτος που είναι άστατος όλη την ώρα.
Εσείς σχολιάζετε στο hashtag ο πιο αδύναμος κρίκος με λατινικούς χαρακτήρες στο Twitter και στο Facebook στη σελίδα μας ο πιο αδύναμος κρίκος με ελληνικά. Έχετε κάνει like στη σελίδα μας στο Facebook? Εννοείται. Θα τσεκάρω. Και οι 8 παίχτες, οι αποψινοί παίχτες μπαίνουν αυτόματα στην κλήρωση για ένα ολοκέντουργιο αυτοκίνητο Fiat 500 προσφορά της CIC Automasters και για ένα ταξίδι 2 ατόμων με όλα τα έξοδα πληρωμένα στην εξωτική Ταϊλάνδη προσφορά του Xeros Travel. Το ίδιο μπορείτε να κάνετε κι εσείς εάν πάρετε τώρα τηλέφωνο και δηλώσετε τη συμμετοχή στο 99 00 50 50 και έρθετε εδώ να παίξετε στον πιο αδύναμο κρίκο. Θα μπείτε απευθείας στην κλήρωση για το αυτοκίνητο και για το ταξίδι. Για να δούμε λοιπόν ποιος παρόλα αυτά, παρά τα 350 ευρώ, έδειξε τα κενά του. Ποιανού οι αδυναμίες φωνάζουν από μόνες τους? Ποιο είναι το χωριό που δεν θέλει κολαούζο? Ψηφίστε τον πιο αδύναμο κρίκο. Ο Ανδρέας έδωσε τις περισσότερες σωστές απαντήσεις στον πρώτο γύρο και είναι ο πιο δυνατός κρίκος. Βάσει των στατιστικών, ο πιο αδύναμος κρίκος είναι ο Κωνσταντίνος. Ψηφίσατε, για να δούμε ποιο είναι το πίτουρο που θα φάνε οι κότες. Κώστας. Ραφαέλα. Κωνσταντίνος. Ραφαέλα. Ραφαέλα. Κωνσταντίνος. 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 Εντοπίσατε τον πιο αδύναμο κρίκο του πρώτου γύρου. Ξεκινήσατε δηλαδή καλά και σε αυτό το τομέα. Πάω στον Κώστα εδώ απέναντί μου, ο οποίος προφανώς δεν ξέρει ότι μόνο 2 χώρες υπάρχουν στη Βόρειο Αμερική. Που είναι ποιες, Κώστα? Οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και ο Καναδάς. Ποια είναι η πρωτεύουσα των Ηνωμένων Πολιτείων Αμερικής? Η Νέα Υόρκη. Η Ουάσιγκτον. Άρα, ποια έμεινε για να μου απαντήσετε ότι είναι ο Καναδάς και μου είπατε πάσο για την Οτάβα? Κόμπλερ. Από τι? Το άγχος. Παίζετε μπάσκετ? Παίζω, ναι. Πόσο ύψος έχετε? Είμαι 1,88. Α, όπως ο Γκάλης περίπου. Κάπου. Είστε κοντός για τον μπάσκετ. Δηλαδή. Είμαι, ναι. Από Λάρισα, Ναι. πολλούς Λαρισαίους εδώ και πάντα λέμε το κλασικό. Λάρισα, Είσαι 10 λαχτάρες. 2 φορές το Λάρισα, έτσι. Εννοείται. Και πώς και είστε στην Κύπρο? Λόγω. Ο πατέρας μου είναι στρατιωτικός. Στρατιωτικός. Είστε γιος στρατηγού και τα λέτε τσεκουράτα. Μάλιστα. Είναι στρατηγός. Όχι ακόμα. Ταξίαρχος. Ναι. Είσαι στον κεραυνό. Ναι. Στην πρώτη ομάδα. Όχι ακόμα. Στη Είμαι δεύτερη. μικρός. Ναι. Στα τσικό. Πώς τα πάτε? Πάμε καλά, πήγαμε στον τελικό κυπέλλου τώρα και περάσαμε στα ημιτελικά του πρωταθλήματος. Κωνσταντίνε, για να σας δω λίγο καλύτερα. Πιάσε κότσο τα μαλλιά σου να φανεί η αρχοντιά σου. Ο Κωνσταντίνος μας είπε ότι τον φωνάζουν, λέει, μαρμελάδα. Ναι. Τι μαρμελάδα, βερίκοκο, φράουλα, κεράσι? Τα πάντα. Από πού προέκυψε αυτό, marmalade? Δεν υπάρχει λόγος. Τρώτε μαρμελάδα? Αρκετή. Δεν σας είπα, ας πούμε, μαργαρίνη. Μαρμελάδα, έτσι απλά. Έτσι, χωρίς ναι. λόγο. Ο Μαρμελάδας. Αυτό. Όπως έχουμε την παγκόσμια πρωτοτυπία στην Κύπρο, συνελήφθη ο τάδε κακοποιός, ονοματεπώνυμο, γνωστός ως Μαρμελάδας. Μόνο στην Κύπρο. Θα κάνετε καριέρα με τον Μαρμελάδας. Λοιπόν, είστε από την Πάφο. Μάλιστα. Από πού? Γεροσκήπου. Το χλωρό κλαρί, δεν το ξέρετε? Δεν αφήνω κάποιο σε χλωρό κλαρί. Όπως κάνω τώρα εγώ τα τελευταία 2-3 λεπτά μαζί σας. Ναι. Δεν σας αφήνω σε χλωρό κλαρί. Μαρμελάδα. Ναι. Ήξερα την έκφραση σε αφήνω ξεκρέμαστο. Αυτά που μου λέτε είναι μαρμελάδα στο ψωμί μου. Πώς λέμε βούτυρο στο ψωμί μου, για να συνεχίζω να μην σας αφήνω σε χλωρό κλαρί. Σε βγάλαν στο κλαρί, Κωνσταντίνε. Με 2 σωστές απαντήσεις, 1 λαθασμένη και 0 ευρώ μπαγκ, είστε ο πιο αδύναμος κρίκος. Ο Μαρμελάδας. Λυπάμαι πολύ. Απογοητεύτηκα που είχα από τον πρώτο γύρο. Ο λόγος ήταν επειδή είχα 2 σωστές απαντήσεις. Πιστεύω μπορούσα να δω παραπάνω γνώση στην ομάδα. Εντάξει, έτσι προέκυψε. Δεύτερος γύρος, έχετε συγκεντρώσει 350 ευρώ με την αποχώρηση του Κωνσταντίνου. Μείνατε 7. Πάμε να παίξουμε τον πιο αδύναμο κρίκο.
2 λεπτά και 20 δευτερόλεπτα αυτή τη φορά στη διάθεσή σας. Ξεκινάμε και πάλι με τον Ανδρέα, που ήταν ο πιο δυνατός κρίκος στατιστικά στον πρώτο γύρο. Ρολόι! Ανδρέα, σε ποια πόλη της Κύπρου βρίσκονται σημαντικές αρχαίες κατοικίες με ψηφιδωτά δάπεδα, όπως η οικία του Διονύσου? Λάρνακα. Πάφο. Ευελίνα, τα 3/8 ή τα 3/6 είναι μικρότερο κλάσμα? Τα 3/8. Σωστό. Κώστα, τι είναι ο Εφράτης? Ποταμός. Σωστό. Γιάννη, ποια Ελληνίδα τραγουδίστρια είναι η μοναδική που κέρδισε το διαγωνισμό τραγουδιού της Eurovision για την Ελλάδα το 2005? Η Έλληνα Παπαρίζου. Σωστό. Κύπρο. Bank. Η Golden Delicious είναι ποικιλία μήλων ή πορτοκαλιών? Μήλο. Σωστό. Ραφαέλα, στο όνομα Ευρυδίκη η δεύτερη συλλαβή, το ρι, γράφεται με γιώτα ή με ύψιλον? Γιώτα. Υψηλόν. Παναγιώτη, σε ποιο μουσικό συγκρότημα ανήκει ο Μπόνο? Στους Bon Jovi. U2. Αντρέα, ο Ατλαντικός ή ο Ειρηνικός είναι ο δεύτερος μεγαλύτερος ωκεανός της Γης? Ατλαντικός. Σωστό. Ευελίνα, η Γαλλική Επανάσταση ξεκίνησε το 1789. Σε ποιον αιώνα ανήκει αυτή η χρονολογία? 108. Σωστό. Κώστα, η Ολλανδία είναι ή δεν είναι ένα από τα κράτη που ανήκουν στις λεγόμενες κάτω χώρες? Δεν είναι. Είναι. Γιάννη, στη Μονή Σταυροβουνίου υπάρχει ή δεν υπάρχει κομμάτι τιμίου σταυρού που έφερε η Αγία Ελένη σε ταξίδι της στην Κύπρο? Υπάρχει. Σωστό. Κύπρο, πώς τελειώνει ο στίχος του γνωστού τραγουδιού που ερμηνεύει και η Ελεονόρα Ζουγανέλη? Αχ, να ξέρεις τι δύναμη μου δίνει η δύναμή σου, σαν λες όλα θα γίνουνε και ακούω τι? Φωνή σου. Σωστό. Ραφαέλα, πώς αποκαλείται ο στρατιώτης ή αξιωματικός που εγκαταλείπει τη μονάδα του χωρίς να έχει πάρει άδεια? Πάσο. Λιποτάχτης. Παναγιώτη, το Τολέδο είναι πόλη της Ιταλίας ή της Ισπανίας? Της Ισπανίας. Σωστό. Αντρέα, συμπίεση ή εκτόνωση λέγεται στη φυσική η ελάττωση του όγκου ενός σώματος στο χώρο μετά την επίδραση κάποιας μηχανικής τάσης? Συμπίεση. Σωστό. Ευελίνα, πώς ήταν οι κύριοι θεοί της ελληνικής μυθολογίας? 12. Σωστό. Κώστα. Μπανκ. 90 ευρώ σε αυτό το γύρο, σύνολο 440 ευρώ, και για να μην με βλέπετε σαν αποσβολωμένη ή μάλλον αποσβολωμένη, χωρίς το σαν, όταν ο προηγούμενος απαντήσει μάλλον σωστά, ο επόμενος, έστω και αν λύγει ο χρόνος, πρέπει να προλάβει να πει bank για να μην χάσετε τα λεφτά. Καταλάβαμε? Ή να κρέμαστο από τον προβολέα για να το καταλάβετε? Σύνολο 440 ευρώ. Κάποιος όμως θα έχει κάνει μαντάρα. Κάποιος θα πρέπει να πάει σε εκπομπή μαγειρικής. Εγκουλή, ψηφίστε τον πιο αδύναμο κρίκο. Αλάνθαστη η Ευελίνα σε αυτό τον γύρο και είναι ο πιο δυνατός κρίκος. Καμία σωστή απάντηση για τη Ραφαέλα και είναι ο πιο αδύναμος κρίκος. Ψηφίσατε για να δούμε ποιος θα θερήσει ό,τι έσπηρε. Ραφαέλα. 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 Κώστας. Ραφαέλα. Εντοπίσατε και αυτή τη φορά τον πιο αδύναμο κρίκο. Πάω όμως στον Παναγιώτη, που μας χάρισε μεγάλες στιγμές. Για πρώτη φορά σκέφτηκα ότι ο Μπόνο θα μπορούσε να είναι μέλος του συγκροτήματος Bon Jovi. Μας έδωσε Μπόνο. Πόνο ο Παναγιώτης. Γιατί να μην είναι τον Bonnie M, ας πούμε, ο Μπόνο, και να είναι του Bon Jovi? Αλήθεια είναι ότι ήταν απαραδέχτο λάθος. Ναι, ήταν μεγάλο λάθος και δεν έπρεπε να γίνει. Γιατί ακούω ροκ μουσική και δεν έπρεπε να το ξέρω. Αυτοχαστούκιστείτε. Μπόνους, ένα χαστούκι από τον Παναγιώτη, που μας είπε ότι είναι, μάλλον ότι έχει παφίτικες ρίζες. Μάλιστα. Δηλαδή, είμαι από τη Γεροσκήπου, κατάγομαι από τη Γεροσκήπου. και εσείς από την Γεροσκήπου, Ναι. όπως και ο Κωνσταντίνος που έφυγε πριν, Ναι. το κουμάκι. Γιατί τη Ραφαέλα? Όντας μελλοντικός στρατιώτης, θεωρώ απαράδεκτο να μην ξέρει το λιποτάχτη. Α, θα πάτε τώρα στρατιώτης. Το καλοκαίρι.
Ραφαέλα, τι έχετε να πείτε? Εγώ δεν θα πάω στρατόν τώρα, οπότε... Το έχετε πάρει αναβολή, για πιο μετά? Όχι, απλά... είναι στα καθήκοντά μου. Εσείς από πού είστε, Ραφαέλα? Εγώ είμαι από τη Λευκοσία. Μάλιστα. Και εσείς χόμπι ενδιαφέροντα? Τελειώσα τον μπαλέτο. Α, είστε μπαλαρίνα? Ναι. Γενικά αρέσκει μου ο χορός. Και έχω αδυναμία στις τσίχλες. Αυτό, δηλαδή, όλη την ώρα μασάτε τσίχλα σαν τον πυρηνικαστικό? Συνέχεια. Δεν είναι εκνευριστικό? Όχι, ηρεμή είμαι, για κάποιο λόγο. Δεν μπορώ, φεύγει μου το άγχος, θα σπέντω να μάσο, έχω πάρα πολύ άγχος. Δώστε της κοπέλας μια τσίχλα, που σπάει τα νεύρα όμως έτσι, γιατί βλέπω να μασάει τσίχλα, έτσι. Μα και τρώτε διακριτικά. Κάντε μου λίγο διακριτικά. Αυτό το διακριτικό. Κάνε μας το αδιάκριτο. Πυρηνικαστικό, καλά είπα εγώ. Και μέσα στην τάξη έτσι τρώγανε τη τσίχλα? Εντάξει, συνήθως αν έχω διαγώνισμα, Ναι. συγκεντρώνουμε άμα μασώ έτσι. Πιάστε το μαρκαδόρο και κάντε ότι απαντάτε την ερώτηση, γράφετε και συγκεντρώνεστε. Ναι. Εγώ θα σας είχα πετάξει έξω από την τάξη. Ναι, δεν ακούγεται, εντάξει. Η Ευρυδίκη γράφεται με 2 ύψιλον. Ναι, ξέρω το, απλά μας πίσω. Α. Ραφαέλα, με 6 ψήφους είσαι το πιο αδύναμος κρίκος. Λυπάμαι πολύ. Σαν εμπειρία άρεσε μου πάρα πολλά. Δυστυχώς δεν καταφέρα να συνεχίσω και στους επόμενους γύρους. Αυτόν έφταιγε λόγω του ότι δεν μας σώσα τσίχλα. Και τράβε, της Γερμανίας ή της Ισπανίας? Της Γερμανίας. Σωστό, Γιάννη. Μπανκ. Μην μου λέτε ξεψυχισμένα τα μπανκ, ή θα τα λέτε και να διεκδικείτε το μπανκ ή δεν θα το διεκδικείτε? Τι είναι αυτό το μπανκ? Εντάξει. Διεκδικήστε το, δεν το δώσαμε. 60 ευρώ μόνο, σύνολο 500 ευρώ για την ομάδα και κάποιος ρίχνει πολλές κοτσάνες. Κάποιος ρυπαίνει το περιβάλλον με αυτές. Σε ποιον θα επιβληθεί περιβαλλοντικό τέλος? Ψηφίστε το πιο αδύναμο κρίκο. Σε αυτό τον γύρο, ο πιο δυνατός κρίκος είναι ο Ανδρέας. Ο Γιάννης είναι αυτή τη φορά ο πιο αδύναμος κρίκος. Δεν απάντησε σωστά σε καμία ερώτηση. Ψηφίσατε, για να δούμε ποιον θα μηνύσουμε για ψυχική οδύνη. Ευελίνα. Κύπρος. Ευελίνα. Κύπρος. Γιάννης. Ευελίνα. Δεν εντοπίσατε τον πιο αδύναμο κρίκο σε αυτό το γύρο και για ακόμη μια φορά διώχνετε γυναίκες σε αυτό το παιχνίδι. Πάω όμως πρώτα στο Γιάννη που ήταν ο πιο αδύναμος κρίκος. Με 2 λαθασμένες απαντήσεις και 0 ευρώ μπανκ, ενώ η Ευελίνα που ψηφίσατε είχε 1 σωστή, 2 λαθασμένες και 60 ευρώ μπανκ. Γιάννη, έτοιμος για το Lumen TV είπατε? Ασφαλώς. Δηλαδή? Είναι ένα site το οποίο συνήθως σε κάνει viral άμα ανέβεις εκεί πέρα. Δυστυχώς ή ευτυχώς για εμάς. Και θέλω να ελπίζω ότι... Δεν έχετε δώσει κάτι έτσι αξιοσημείωτο? Αξιοσημείωτο. Εντάξει, δεν το κάνω και επίτηδες, άμα βγει θα βγει όμως. Από πού είστε? Εγώ είμαι από την Εύβοια, από ένα χωριό της Βόρεια Εύβοια, τον Αγιάννη το Ρώσο. Ναι. Ο πατέρας μου είναι στρατιωτικός. Α, και εσάς στρατιωτικός? Ναι, ναι, ναι. Πότε ήρθατε στην Κύπρο? Έχουμε 1,5 χρόνο περίπου. Πώς περνάτε? Εντάξει, μια χαρά. Και πότε φεύγετε? Φεύγουμε τέλη Αυγούστου με αρχές Σεπτέμβρη εκεί. Μάλιστα. Και χόμπι ενδιαφέροντα, Γιάννη? Έπαιζα βόλεϊ. Λόγω τραυματισμών σταμάτησα και λόγω υποχρεώσεων με τα μαθήματα. Και ασχολούμαι με τη μουσική και το τραγούδι. Δηλαδή, τραγουδάτε? Έχει κάποια χρόνια, ναι. Τι τραγουδάτε, ποιο είδος? Έντεχνα, κριτικά, παραδοσιακά. Σε αυτά ειδικεύομαι περισσότερο. Πείτε μας την αρετούσα. Έλα, άκουσες αρετούσα μου, τα φοβερά μαντάτα? Νάτι, η αρετούσα εκεί. Τη διώχνετε κιόλας. Τα άκουσες αρετούσα μου, τα θλιβερά μαντάτα. Ο κύρις σου με εξόρισε, στις ξενιτιά στη στράτα. Σας αρέσει ο Χαρούλης, Είμαι περισσότερο φαν του Ξυλούρη, αλλά και ο Χαρούλης μου αρέσει αρκετά. Ευελίνα, πάμε να ξεκαθαρίσουμε το θέμα, διότι ήταν πάνω στη γραμμή, έπινε νερό που λέμε. Ο ελληνικός τίτλος, δεν ζήτησα την μετάφραση, είναι η τέλεια ληστεία. Είναι αυτό που πολλές φορές δίνουν ένα ελληνικό τίτλο που δεν έχει να κάνει με την
ακριβή μετάφραση. Λακάζατε παπέλ, είπατε το σπίτι από χαρτί, το χάρτινο σπίτι. Αυτή είναι η ακριβής μετάφραση από τα ισπανικά. Αλλά όταν ανοίξει κάποιος στο Netflix, ας πούμε, του βγάζει η τέλεια ληστεία. Ναι, το γνωρίζω. Η Money Heist που είναι ο διεθνής τίτλος. Αμάν και αυτοί οι Ισπανοί, πόσους τίτλους θα δώσουν σε μια σειρά? Τη βλέπετε? Ναι, Το τη βλέπω. Ποια είστε, η Ναϊρόμπι ή η Τόκιο? η Τόκιο. Χόμπι ενδιαφέροντα. Μου αρέσει ο χορός. Είναι δυνατόν να ψηφίσετε την Ευελίνα, μια κοπέλα έμεινε στην ομάδα και την ψηφίσατε ενώ άλλοι δεν κάνουν μπαγκ? Είμαι έξαλλος με αυτό το θέμα. Μεταξύ μας τώρα, έτσι, μην βγει μπροστά έξω. Ομονιάτισσα. Ναι. Έχετε και αυτό το φορτίο, έτσι, το βαρύ. Πολύ ομόνια γύρω σας από ό,τι βλέπετε, έτσι. Ναι, φυσικά. Και αλληλεγγύη. Ποιος είναι ο αγαπημένος σας παίκτης? Ο Χριστοφή. Γιατί? Βασικά ήταν ο Εφραίμ, αλλά μετά έπιασε στο Αποέλ. Οπότε blacklist. Έχει κι άλλον που έφυγε από την Ομονία και πήγε στο Αποέλ? Άλλον εύτης? Έχει πολλούς που πήγαν μετά στο Αποέλ από την Ομονία. Εντάξει, να μην το συζητήσουμε τώρα. Πονάει αυτό το θέμα, Λίγο. Δηλαδή τι πρέπει να κάνουν οι άνθρωποι, να μένουν εκεί γιατί είναι με την Ομόνια και να χάνουν τα λεφτά και τα συμβόλαια? Όχι, εντάξει. Δηλαδή αν έρθει το Αποέλ και σας κάνει πρόταση η Ευελίνα, θα αναλάβετε τα PR της ομάδας. Τι θα πείτε, όχι δεν έρχομαι γιατί είμαι ομονιάτισσα? Ναι, νομίζω. Τόσο πολύ? Θα με σκοτώσω σπίτι, να το πω. Ευελίνα, με 3 ψήφους είστε ο πιο αδύναμος κρίκος, λυπάμαι πολύ. Πιστεύω ήταν επίτηδες που με έβγαλαν από αυτόν τον γύρο, γιατί θέλουν να μείνουν μόνο τα αγόρια, γιατί πιστεύουν ότι είναι πιο έξυπνοι, αν και πιστεύω ήταν αδικία. Τέταρτος γύρος, έχετε συγκεντρώσει 500 ευρώ μέχρι στιγμής μετά την αποχώρηση της Ευελίνας, που δεν ήταν ο πιο αδύναμος κρίκος. Μείνατε 5. Πάμε να παίξουμε τον πιο αδύναμο κρίκο. Μόνο 2 λεπτά αυτή τη φορά στη διάθεσή σας. Ξεκινάμε με τον Ανδρέα, που ήταν ο πιο δυνατός κρίκος στατιστικά στον προηγούμενο γύρο. Ρολόι. Δεν πρόλαβα να ολοκληρώσω. 280 ευρώ, πολύ καλός γύρος για την ομάδα. Θέλατε να μας αποδείξετε ότι μπορείτε και χωρίς την Ευελίνα Τόκιο. Σύνολο 780 ευρώ. Παρ' όλα αυτά, κάποιος περπατά ενώ οι άλλοι τρέχουν. Κάποιος έχει μείνει πίσω και αδυνατεί να καλύψει την απόσταση. Ποιος είναι ο πιο αδύναμος κρίκος? Ψηφίστε τώρα. Ο τέταρτος γύρος βρίσκει και πάλι τον Ανδρέα ως τον πιο δυνατό κρίκο και τον Γιάννη ως τον πιο αδύναμο κρίκο. Ψηφίσατε, για να δούμε ποιος ακούσει το καμπανάκι ότι είναι ο τελευταίος του γύρος. Γιάννης. Γιάννης. Κώστας. Γιάννης. Κώστας. Εντοπίσατε τον πιο αδύναμο κρίκο και σε αυτό το γύρο πάω στον Ανδρέα, που ήταν ο πιο δυνατός κρίκος με 3 σωστές απαντήσεις και 20 ευρώ μπακ, και είναι η τρίτη φορά του Ανδρέα που ήταν ο πιο δυνατός κρίκος. Τρίτη φορά. Άρα, Ανδρέα, είπατε ότι ελπίζετε να μην γίνετε ρεζίλη. Μέχρι στιγμής δεν έχετε γίνει. Ευτυχώς. Γιατί το φοβόσασταν? Είδατε κάποιον άλλο σε αυτό το παιχνίδι να έχει γίνει ρεζίλη? Έγινε παράδοση. Δηλαδή? Όποιος έρχεται, κάτι πελάρα λέει. Όχι. Αυτό είναι λαθασμένο και το λέω πολύ σοβαρά. Για να γίνει κάποιος viral ή να σχολιαστεί, μπορεί να ρίξει κάποιο μαργαριτάρι. Υπάρχουν και πολύ καλοί παίκτες. Ρίχνονται πολλά. Η βαρέλα που λέμε. Ποιο είναι το αγαπημένο σας? Ποιο, μαργαριτάρι. Το ποιας ομάδας είναι ο Βάζελος. Ποιας ομάδας? Παναθηναϊκού. Η απάντηση που έγινε viral. Διονύσιος. Διονύσιος Βάζελος, εθνικός μας ποιητής, δεν το ξέρετε? Με Σολομός. Έτσι παλιά, τώρα έγινε Βάζελος. Ανδρέα, εσείς από πού είστε? Πολευκοσία. Χόμπι ενδιαφέροντα? Ηλεκτρονικά παιχνίδια, μουσική. Ποιο είναι το μότο σας στη ζωή? Περνώ καλά. Τόσο βαθύ στόχαστο. Πάρα πολύ. Δηλαδή βασανίζεστε καθημερινά με τη σκέψη, φιλοσοφείτε. Τι είναι ο άνθρωπος, πού πάμε, από πού προερχόμαστε, τι είναι ο κάβουρας, τι είναι το ζουμί του. Τέτοια θέματα, έτσι. Γιατί το Γιάννη?
Επειδή πιστεύω έπαιρνε πολλά ρίσκα με τον μπανκ. Γιάννη, ρισκάρετε? Ρισκάρω γενικά στη ζωή μου. Μα η γαλλική πολυνησία στον Ατλαντικό. Ήταν λάθος αυτό γιατί ήξερα ότι η Γαλλία έχει απικίες στον Ειρηνικό. Γιατί δεν μου το είπατε? Πιο πολύ από το άγχος μετά είναι αυτό το λάθος. Γιάννη, με 3 ψήφους είσαι ο πιο αδύναμος κρίκος. Λυπάμαι πολύ. Γενικά κρατώ χαμηλό καλάθι σαν άνθρωπος. Ωστόσο, είχα μια πεποίθηση να φτάσω στο τελικό, δεν τα κατάφερα. Συνεχίζουμε. Πέμπτος γύρος, έχετε συγκεντρώσει 780 ευρώ. Με την αποχώρηση του Γιάννη μείνατε 4, μας τραγούδισε κιόλας. Και πάμε να παίξουμε το πιο αδύναμο κρίκο. 1 λεπτό και 50 δευτερόλεπτα αυτή τη φορά στη διάθεσή σας. Ξεκινάμε και πάλι με τον Ανδρέα, που ήταν ο πιο δυνατός κρίκος στατιστικά στον προηγούμενο γύρο. Ρολόι! Ανδρέα, ποιος ήταν ο κρατούμενος, τον οποίο ο Πόντιος Πιλάτος απελευθέρωσε για τη γιορτή του Εβραϊκού Πάσχα στην Ιερουσαλήμ, αντί για τον Ιησού Χριστό? Ρώτησε, Ιησού ή το αιώνιο ερώτημα που λέει η Λίνα Νικολακοπούλου. Του ανθρώπου. Άσου. Ή Βαραβά. Κώστα, ποιου ανθρώπινου συστήματος είναι λίμωξη η πνευμονία? Πνεύμονας. Συστήματος Του πνευμονικού. Του παραπνευστικού. Κύπρο, τι χορεύει το χοντρό μπιζέλι στο χορό των μπιζελιών στα τραγούδια της Λιλιπούπολης? Άσο. Τσιφτετέλη. Παναγιώτη, σε ποια περιοχή της Μακεδονίας βρίσκει το περίφημο τάφος του βασιλιά Φιλίππου του Δεύτερου? Στην Αμφίπολη. Στη Βεργίνα. Ανδρέα, από ποιους φύλακες των συνόρων του Βυζαντίου έγινε θρύλος ο Διγενής Ακρίτας? Τους Ακρίτες. Σωστό. Κώστα, σε ποιο παιχνίδι βάζεις ένα μέρος του σώματος σε μία αγχώνη με κάθε λάθος γράμματα? Κρεμάλα. Σωστό. Κύπρο, ποια πολύ γνωστή χημική ένωση αποτελείται από 2 άτομα οξυγόνου και 1 άτομο άνθρακα? Το διοξείδιο του άνθρακα. Σωστό. Παναγιώτη, ποιος ήταν πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών κατά τη διάρκεια του πολέμου του κόλπου? Ο George Bush ή ο Bill Clinton? Ο George Bush. Σωστό. Ανδρέα, Μπανκ. ποιας ελληνικής ομάδας μπάσκετ είναι προπονητής ο θρυλικός Αμερικανός Ρικ Πιτίνο? Ολυμπιακός. Παναθηναϊκού. Κώστα, όταν όλη η οικογένεια είναι παρούσα, λέμε τη φράση «συν γυναιξή και Πάσο. τέκνης». Κύπρο, τι είναι το κυπριακό? 100 ευρώ σε αυτό το γύρο, σύνολο 880 ευρώ για την ομάδα. Να σας πω ότι σε αυτό το σημείο θα μπορούσατε να είχατε μαζέψει ή πλησιάσει τα 3.250 ευρώ. Κάποιος μας φλόμωσε στα σπαμ. Κάποιος φαίνεται κόλλησε ιό. Ποιος μοιάζει με εφαρμογή που πρέπει να με εγκατασταθεί? Ψηφίστε τον πιο αδύναμο κρίκο. Στον 5ο γύρο τα στατιστικά δείχνουν τον Παναγιώτη ως τον πιο δυνατό κρίκο και τον Κώστα ως τον πιο αδύναμο. Ψηφίσατε, για να δούμε ποιος θα τεθεί εκτός δικτύου κάλυψης. Κώστας. Ανδρέας. Ανδρέας. Κύπρος. Δεν εντοπίσατε τον πιο αδύναμο κρίκο σε αυτό το γύρο, που ήταν ο Κώστας. Με μία σωστή απάντηση και 2 λαθασμένες. Κώστα, αναπνευστικό και συγγύνεξη και τέκνης. Κενό. Θεωρώ ότι το λάθος του Ρικ Πιτίνου ήταν μεγαλύτερο. Ο νους σας στα αθλητικά. Είστε Παναθηναϊκός. Αμετανόητος. Έξαλλος δηλαδή με τον Ανδρέα που δεν το βρήκε, και όχι μόνο δεν το βρήκε, είναι του Ολυμπιακού. Μέγα λάθος. Κύπρο. Έχω να πω ότι τώρα που ξανασκέφτομαι τι ψήφισα, ίσως να κάνα λάθος, γιατί ο Ανδρέας έκαμε και μπανκ, ενώ είχα συγχυστεί νόμιζα ενώ ο Κώστας που δεν είχε κάνει τον μπανκ. Και επίσης έπρεπε να σκεφτώ και όταν ο Ανδρέας ήταν 4 φορές ο πιο δυνατός κρίκος. Αλλά τα λάθη ίσως τα πληρώσω. Τι μας είπατε, είστε πρόεδρος του Μαθητικού Συμβουλίου. Ναι. Ποιος σας ψήφισε εσάς για πρόεδρο? Οι συμμαθητές μου. Από το σχολείο ξεκινάει όλο το λάθος σύστημα. Από πού Καλά, πώς τους πείσατε να
Βγάζουμε προεκλογικό λόγο ή κάνουμε προεκλογική εκστρατεία. Μια προεκλογική εξαγγελία, μια υπόσχεση, ένα θα, που λέγε και ο Χάρι Κλίν, ο συγχωρεμένος. Μόνο πολλούς πράξεις και συγχωρεμένους έργα. μνημονεύουμε απόψε. Φοράω και τα μαύρα. Για πείτε μας, Κύπρο, τι θα σπουδάσετε? Είτε χρηματοοικονομικά, είτε business administration. Όχι πολιτικές επιστήμες. Όχι. Ανδρέα, τι έχετε να πείτε? Δεν πάω κάπου. Τόσο σοφά λόγια βγήκαν από το στόμα σας? Πολλά σοφά λόγια. Δεν πρέπει να κάνουμε. Είστε ο μόνος που εντοπίσατε ότι ο Κώστας ήταν ο πιο αδύναμος κρίκος. Και δεν έκαμε μπανκ. Εγώ έκανα. Ανδρέα, με 2 ψήφους είστε ο πιο αδύναμος κρίκος. Λυπάμαι πολύ. Πιστεύω ότι όπως είπε το Κύπρος, ψηφίσαμε λόγω λάθους. Τι να κάνουμε, αυτό έχει ζωή. Πιστεύω ότι μπορούσα να κερδίσω. Ναι, ήθελα να προχωρήσω ακόμα παραπάνω στο παιχνίδι, αλλά. Έκτος γύρος, έχετε συγκεντρώσει 880 ευρώ. Με την αποχώρηση του Ανδρέα μείνατε 3 και πάμε να παίξουμε τον πιο αδύναμο κρίκο. 1 λεπτό και 40 δευτερόλεπτα αυτή τη φορά στη διάθεσή σας. Ξεκινάμε με τον Παναγιώτη, που ήταν ο πιο δυνατός κρίκος στατιστικά στον προηγούμενο γύρο για πρώτη φορά. Ρολόι! Παναγιώτη, ποιο βουνό στο νομό Μαγνησίας κατά την ελληνική μυθολογία θεωρείται η θερινή κατοικία των θεών και πατρίδα των κεντάβρων? Πάσο. Το Πήλιο. Κώστα, ο Ταρσός βρίσκεται στο πόδι ή στο χέρι? Στο πόδι. Σωστό, Κύπρο. Bank. Η πόλκα είναι είδος χορού ή γλυκού? Χορού. Σωστό, Παναγιώτη. Ο Γιώαχιμ Λεβ είναι προπονητής της εθνικής ομάδας ποδοσφαίρου της Ολλανδίας ή της Γερμανίας? Της Γερμανίας. Σωστό, Κώστα. Bank. Ποια Καρτάσιαν είναι παντρεμένη με τον ράπερ Kanye West? Η Kim. Σωστό, Κύπρο. Bank. Ποιος είναι ο εμπορικότερος πεζόδρομος του κέντρου της Αθήνας, που ξεκινά από το Σύνταγμα και καταλήγει στο Μοναστηράκι? Ερμού. Σωστό, Παναγιώτη. Ποια ταινία του 1997 σε σκηνοθεσία του James Cameron είναι βασισμένη στο διασημότερο ναυάγιο όλων των εποχών? Ο Τιτανικός. Σωστό, Κώστα. Bank. Ποια είναι η Θεομήτωρ στη χριστιανική ορθόδοξη θρησκεία? Παναγία. Σωστό, Κύπρο. Bank. Ο Πλούτονας ή ο Ουρανός από το 2006 έπαψε να θεωρείται επισήμως πλανήτης του ηλιακού συστήματος, αλλά πλανήτης Νάνος που ανήκει στη ζώνη του Κάιπερ? Ο Πλούτονας. Σωστό, Παναγιώτη. Πώς λέγονται με μία λέξη οι εκλογές για την ανάδειξη των μελών Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου? Ευρωεκλογές. Σωστό, Κώστα. Bank. Ποια είναι η ελληνική λέξη για το keyboard του ηλεκτρονικού υπολογιστή? Ηλεκτρολόγιο. Σωστό, Bank. Κύπρο. Τι είναι το μετσοβόνε? Πάσο. Τυρί. Παναγιώτη. 100 ευρώ για την ομάδα, τεντώνεται ο Κώστας, ξανακάτε το. Σύνολο 980 ευρώ. Αυτό σημαίνει ότι σε πολύ λίγο που οι 3 θα γίνεται 2, σίγουρα είναι απίθανο να μην ξεπεράσετε τα 1000 ευρώ. Για να δούμε, κάποιος έχασε την πρόσβαση στα δεδομένα του. Κάποιος δεν μπορεί να κάνει log-in. Ποιος πάτησε 3 φορές λάθος κωδικό? Ψηφίστε τον πιο αδύναμο κρίκο. Έπεσε κατακόρυφα η απόδοση του Παναγιώτη σε αυτό τον καθοριστικό γύρο και είναι ο πιο αδύναμος κρίκος. Ο πιο δυνατός κρίκος είναι για πρώτη φορά ο Κώστας. Σε λίγο ο τελικός γύρος. Τα δώρα είναι μία προσφορά της CIC Auto Masters και του ταξιδιωτικού γραφείου Ξένος Travel. Μοντέρνο, με κλασικό στυλάκι, σκέτη ζωγραφιά, γεμάτη εκφραστικότητα, χρώμα, χαμόγελο. Αυτό είναι το Fiat 500, αποκλειστικά από την CIC Auto Masters. Ονειρευτείτε που θέλετε να βρεθείτε. Ποιες στιγμές θέλετε να ζήσετε. Ποιες αναμνήσεις θέλετε να δημιουργήσετε. Ξένος Travel. Τα όνειρά σας, ο προορισμός μας. Ψηφίσατε. Για να δούμε ποιος έκανε τζάμπα κόπο. Κύπρος. Κώστας. Κώστας. Κύπρο.
Εψήφισα τον Κώστα, Ναι. το λόγο που είπα πριν, ότι πριν δεν τον εψήφισα που ήταν ο πιο αδύναμος. Τώρα που ήταν ο πιο δυνατός. Ναι, αλλά χρωστούσα κάτι πριν. Όλα ανάποδα τα κάνετε, Κύπρο, έτσι. Πριν ήταν λάθος μου, τώρα ήταν επίτηδες που τον εψήφισα. Ενώ... Ακόμη χειρότερα. Μα είπα τον λόγο. Ο Παναγιώτης ήταν ο πιο αδύναμος κρίκος. Παναγιώτη. Ναι. Γιατί τον Κώστα. Επειδή θεωρώ ότι στον τελικό να ήθελα να συναγωνιστώ με τον Κύπρο και επειδή είχε προηγούμενες κάποιες λαθασμένες ερωτήσεις που τις θεωρώ μαργαριτάρια. Όπως? Όπως στη Νέα Νιόρκη, ως πρωτεύουσα των Ηνωμένων Πολιτειών που την το διόρθωσε αμέσως. διόρθωσε, ναι. Και την Οτάβα. Παναγιώτη, το Πήλιο εσείς δεν το ξέρατε. Όχι. Οι γνώσεις μου στη μυθολογία δεν είναι τόσο καλές. Κώστα. Με φάγανε. Τι έχετε να πείτε γι' αυτό. Δεν έχω ακούσει τίποτα, με φάγανε. Πάντως το ξαναλέω με 4 σωστές απαντήσεις. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί το ψηφίσατε και μου λέτε για προηγούμενους γύρους. Ας το ψηφίσετε τους προηγούμενους γύρους. Εν πάση περιπτώσει, Κώστα, that's life. Με 2 ψήφους είστε πιο αδύναμος κρίκος. Λυπάμαι πολύ. Πιστεύω ότι ήταν άδικο που με βγάλαν τώρα. Βέβαια, στον προηγούμενο γύρο έπρεπε να βγω. Ωστόσο, τώρα βρήκα 4 απαντήσεις και πιστεύω θα μπορούσα να τα πάω μια χαρά στο τελικό. Φτάσαμε στον 7ο γύρο με τον Παναγιώτη και τον Κύπρο. 980 ευρώ το ποσό. Θέλετε μόνο 20 ευρώ για να ξεπεράσετε τα 1000 ευρώ. Αυτή τη φορά ο 7ος γύρος και η αλυσίδα του σας δίνουν με 8 συνεχείς σωστές απαντήσεις και μπανκ 1100 ευρώ. Πάμε να παίξουμε τον πιο αδύναμο κρίκο. Μόνο 90 δευτερόλεπτα αυτή τη φορά στη διάθεσή σας. Ξεκινάμε με τον Κύπρο που ήταν ο δεύτερος πιο δυνατός κρίκος στον προηγούμενο γύρο πίσω από τον Κώστα που διώξατε. Ρολόι! Κύπρο. Ποια εκκλησία της Κωνσταντινούπολης που λειτουργεί τώρα ως μουσείο αποτελεί το κορυφαίο σύμβολο της Ορθοδοξίας. Αγία Σοφία. Σωστό, Παναγιώτη. Πώς λέγεται η σχολή που αποτελεί το ανώτατο στρατιωτικό εκπαιδευτικό ίδρυμα της ελληνικής πολεμικής αεροπορίας, εκεί όπου εκπαιδεύεται κάποιος για να γίνει πιλότος? Σχολή Ικάρων. Σωστό, Κύπρο. Ο κορυφαίος Κύπριος πρωταθλητής Μίλαν Τράικοβιτς. Σε ποια χώρα γεννήθηκε, Σερβία ή Βουλγαρία? Σερβία. Σωστό, Παναγιώτη. Μπανκ. Τι είδους ουράνιο σώμα είναι ο Χάλεϊ, που κάνει την εμφάνιση του στην περιοχή της Γης κάθε 75 με 76 χρόνια? Κομίδης. Σωστό, Κύπρο. Μπανκ. Η φράση «ήταν» ή «επιτάς» ποια πόλη κράτος της αρχαίας Ελλάδας αφορούσε? Σπάρτη. Σωστό, Παναγιώτη. Μπανκ. Ποιο είναι το αντίθετο της λέξης «σθεναρός»? Ασθενής. Σωστό, Μπανκ. Κύπρο. Ο οδηγός ποιου ζώου λέγεται ημιονηγός, του μπουλαριού ή του αλόγου? Του μουλαριού. Σωστό, Παναγιώτη. Μπανκ. Ποιος διαδέχτηκε τον Τζέραλ Φόρτ στην Προεδρία των Ηνωμένων Πολιτειών το 1977, ο Τζορτζ Μπούς ή ο Τζίμι Κάρτερ? Τον Τζίμι Κάρτερ. Σωστό, Κύπρο. Μπανκ. Ποιος Κύπριος συνέθεσε τη μεγάλη επιτυχία του Πασχάλη Τερζή Παλιόκαιρος, ο Μάριος Τόκας ή ο Γιώργος Θεοφάνου? Γιώργος Στεφάνου. Σωστό, Παναγιώτη. Μπανκ. Ο Πάτροκλος ήταν μυθικός ήρωας ποιου πολέμου? Του Τροϊκού. Σωστό, Μπανκ. Κύπρο. Ο λεγόμενος δράκος του Κομόντο είναι σαύρα ή θεότητα? Θεότητα. Σαύρα. Και θα ήταν λάθαστος ο γύρος. Ο δράκος του Κομόντο. Να βλέπετε και κανένα ντοκιμαντέρ, όχι μόνο ποδόσφαιρο. 500 ευρώ για την ομάδα, σύνολο 1480 ευρώ. Αυτό το ποσό θα διεκδικήσετε αμέσως τώρα στον τελικό, Παναγιώτη και Κύπρο. Πάμε να παίξουμε το πιο αδύναμο κρίκο στον τελικό. Φτάσαμε στον απόψινό τελικό του πιο αδύναμο κρίκου από τον Παναγιώτη και τον Κύπρο που διεκδικούν 1480 ευρώ. Αυτό το ποσό θα κερδίσει ο πιο δυνατός κρίκος. Ο άλλος θα φύγει με άδεια χέρια. Αυτή τη φορά παίζετε χωρίς χρόνο, χωρίς ρολόι να σας κυνηγάει. Όποιος απαντήσει τις περισσότερες σωστές ερωτήσεις θα φύγει με τα 1480 ευρώ. 5 ερωτήσεις θα σας υποβάλω, ένα λαξ και είπαμε όποιος απαντήσει τις περισσότερες σωστές κερδίζει. Παναγιώτη, ήσασταν ο πιο δυνατός κρίκος σύμφωνα με τα στατιστικά στον 7ο γύρο. Και έχετε το δικαίωμα να αποφασίσετε εάν θα παίξετε πρώτος ή δεύτερος στο τελικό. Θα παίξω πρώτος. Παναγιώτη, ο Γάλλος φιλόσοφος Βολτέρος
Διάσημος για το πνεύμα του, την υπεράσπιση της ανεξιθρησκείας, της ελευθερίας του λόγου, θεωρείται κεντρική μορφή και ενσάρκωση ποιου σημαντικού πνευματικού κινήματος στην Ευρώπη? Της αναγέννησης. Του διαφωτισμού. Κύπρο. Πώς λέγεται με μία λέξη? Η Οικονομική και Νομισματική Ένωση, που αποτελείται από 19 από τις 28 χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οι οποίες έχουν οικειοθελώς καταργήσει το εθνικό τους νόμισμα και υιοθετήσει το ευρώ. Ευρωπαϊκή Νομισματική Ένωση, μια λέξη μας. Ευρωζώνη. Παναγιώτη, σε ποια Ελληνίδα Ολυμπιονίκη που έγραψε ιστορία στον ελληνικό αθλητισμό ανήκει η περίφημη πια φράση για την Ελλάδα ρε γαμώτο? Πατουλίδου. Σωστό. Κύπρο. Ποια μυστική οργάνωση που προετοίμασε την Ελληνική Επανάσταση ιδρύθηκε το 1814 στη Ροδισσό της σημερινής Ουκρανίας? Φιλική εταιρεία. Σωστό. Παναγιώτη, ποιον Ισλαμικό μοναρχικό τίτλο, που στα αραβικά σημαίνει εξουσία και δύναμη, έφερε ο εκάστοτε ηγέτης της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας? Σουλτάνος. Σωστό. Κύπρο. Πώς λέγεται η επιστήμη που ανήκει στις θετικές επιστήμες και έχει κύριο αντικείμενό της την έρευνα της ατμόσφαιρας στο σύνολό της και των φαινομένων που συμβαίνουν σε αυτή, ενώ μας ενημερώνει και για τις καιρικές συνθήκες? Μετεωρολογία. Σωστό. Παναγιώτη, πώς λέγεται με μία λέξη η πράξη ή διαδικασία αγοράς, πώλησης ή ανταλλαγής αγαθών και υπηρεσιών, χονδρικά ή λιανικά, μέσα σε μία χώρα, είτε μεταξύ χωρών, με βασική επιδίωξη το κέρδος? Εμπόριο. Σωστό. Κύπρο. Σε ποια δημοφιλή τηλεοπτική σειρά τα μέλη της νυχτερινής φρουράς, Night's Watch, που προστατεύουν τα 7 βασίλεια, ορκίζονται έναν όρκο του καθήκοντος που απαγορεύει το γάμο, την οικογένεια και την ιδιοκτησία της γης? Τον Game of Thrones. Σωστό. Παναγιώτη, ποια Αμερικανίδα ηθοποιός τραγουδίστρια που έγινε γνωστή παγκοσμίως μέσα από τη σειρά «Η Μάγη του Waverly» διατηρούσε σχέση με τον Justin Bieber? Η Σελίνα Γκόμες. Σωστό. Κύπρο. Αν χάσετε την απάντηση τώρα, έχει κερδίσει ο Παναγιώτης. Αν όχι, πάμε στο ξαφνικό θάνατο. Ποιος αρχαίος Αθηναίος ιστορικός έγραψε τον επιτάφιο του Περικλή, που είναι απόσπασμα από το έργο «Ιστορία του Πελοποννησιακού πολέμου»? Ηροδοτός. Θουκυδίδης. Αυτό σημαίνει πως, Παναγιώτη, είστε ο πιο δυνατός κρίκος και φεύγετε με 1.480 ευρώ από το παιχνίδι. Κύπρο, φεύγετε με άδεια χέρια. Λυπάμαι πολύ. Μέχρι την επόμενη φορά που θα ξαναπαίξουμε τον πιο αδύναμο κρίκο, να είστε καλά. Ο τελικός ήταν δυνατός, κρίθηκε στη λεπτομέρεια, πιστεύω. Πιστεύω ότι ήταν ένας αρκετά δύσκολος τελικός, αλλά χαίρομαι που κατάφερα να κερδίσω και πιο θερμά μου συγχαρητήρια στον Κύπρο, ο οποίος ήταν ένας πολύ αντάξιος αντίπαλος. Ο αντίπαλος ήταν πολύ δυνατός. Απαντούσε με σιγουριά τις απαντήσεις του. Καθ' όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού δεν περίμενα ειλικρινά ότι θα φτάσω στον τελικό, γιατί είχα και αρκετές λαθασμένες απαντήσεις και ήμουν μια φορά ήδη ο πιο αδύναμος κρίκος. Σίγουρα ήθελα να κερδίσω, αλλά δεν ήμουν σίγουρος ότι θα πάω στον τελικό τόσο μακριά. Πιστεύω ότι αν ήμουν στον τελικό με τον Ανδρέα θα είχαμε.